νέο βίντεο. Ναι, βρε. Ναι, αναβάθμιση. Πλέον κατεβαίνουν και σκάλες. Αυτό ακόμα είναι λίγο πίσω. Αυτό εδώ έχει πάει στην αυλή. Παίζει. Αυτό μου τρώει το παπούτσι για κάποιο λόγο. Δεν ξέρω αν φάνηκε η φάτσα μου, αν φάνηκε το κάνω στο μοντάζ. Έλα μικρούλη, πήγαινε. Πήγαινε να παίξεις με το αδελφάκι σου. Και εδώ έχω ντρίτου στη μανούλα. Εδώ έχω ντρίτου στη μανούλα. Όλο κάνει η μόνα μου. Έχω ντρίτου στη μανούλα. Πήγε αυτό εκεί που τώρα χέζει. Και τρόμαξε το χατί μου που είναι 500 κιλά. Είναι το λιοντάρι. Όσο το θα κάνει 300 κομμάτια λιοντάρις. Παίζουνε. Ναι, ποιος έκλεισε από αυτούς. Αν είναι να κλείσω από αυτούς. Έχω βάλει απλά πάρα πολύ χαμηλά. Δεν έχω κάνει αυτό το βρίσκω χωρίς λόγο γιατί βαρύγιαμε. Και θα κάτι να κάνει ως edit. Βλέπω που είναι καθόλου edit. Σκυλάκια το βίντεο που είχε πάρει 1000 προβολές. Λογικά θα πάω να ξαναδούμε. Εσύ. Άστο. Ναι. Έπρεπε κάτι δεν έπρεπε, κάτι πήρα. Θέλετε αν είναι... Πώς θα κάνουμε το δίνω αυτό το βίντεο, δεν ξέρω. Θέλετε... Το επόμενο βίντεο λογικά θα είναι το πρώτο Q&A. Θα το κάνω στα πρώτα... Τώρα έχω 6 subs. Θα το κάνω στα πρώτα 10 subs και θα γίνει το πρώτο βίντεο. Σίγουρα δεν το έσπασα εγώ αυτό. Όχι καλά, εγώ να το σπάσω. Εγώ να σπάσα αυτό εδώ με τίποτα. Πλάκα, όντως δεν το έσπασα. Το τροχάδι! Τροχάδι! Ένα τυχαίο αμάξι περνάει. Τα υπόλοιπα κοιμώνται, αυτό δεν τρέχει κάνει βόλτες. Α, και εκεί ο λαγός. Λαγός, είμαι ο λαγός. Τροχάδι! Δεν περπατάνε πολύ cute, κοίτα τα. Κοίτα πώς περπατάει. Πετάει κεφαλάκι. Καλημέρα, είναι κάποιος εκεί. Να κάνω μια ερώτηση. Περνάει κι άλλος ο σύμφωνος από πίσω. Να κάνω μια ερώτηση. Βασικά θέλω στα σχόλια εδώ αν θέλετε να αρχίσετε να κάνετε ερωτήσεις για το Q&A, να αρχίσετε. Δεν θα εγώ να έχω τα στάθα και στο να έχω ήδη έτοιμες κάποιες ερωτήσεις. Θέλω αν έσπερα το πίσω μέρος του ποδιού μου. Τέλεια. Ναι, μην ρωτάτε με τι ρούχα έχω βγει έξω. Είναι ό,τι θέλω, αν θέλω να έχω βγει και με... Δεν έχω βγει. Όχι εδώ και είναι τέλος. Άμα θέλω όμως το κάνω. Όχι τα παιδιά. Τώρα αυτή μόλις έχει γεννήσει, και το άλλο εκεί παλεύει. Τώρα είναι τέλος. Εκεί που μπορώ να κατέβω. Μισό λεπτό. Άμα θες να φάνει τη φάτσα μου. Θες να φάνει τη φάτσα μου. Ουρανή. Δεν θα βρει. Θέλω πίσω να μου κλάψετε πίσω. Και θα αντιθείτε. Στα πόκαλια. Εγώ θα βάλω μια μαύρη παλακλάβα. Μια μαύρη παλακλάβα. Τα ρούχα να έχει πάντα. Όχι να είναι κάτω
Adidas. Εντάκι να κάνεις Adidas με κατά μαύρα. Και θα φέρω και ψήστο καροβόλο. Καροβόλο χωρίς σφαίρες. Γιατί επειδή πάω στη δική με το ψήστο καροβόλο δεν είμαστε. Γεια σου! Γεια σου, Αντρούλη! Λόγος! Το λαγούδι! Το λαγούδι! Το λαγούδι! Ελευθερά! Ακόμα και με τα παιδιά σου ζηλιάρα είσαι. Κοιτάτε εδώ για το χοντρό. Κοιτάξτε εδώ τον Μπόμπιρα. Κοιτάξτε εδώ τη μικρούλα μας. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπη μου. Ποιος έρχεται? Καλά. Θέλω να μου πείτε επίσης να λέω στην αρχή γιατί στο τέλος του βίντεο σχόλιο. Δεν ξέρω πόσα άτομα θα δουν αυτό το βίντεο. Πήγα το δει και θα γράψει όλο. Αυτό το έγραψα. Επίσης, ένα σχόλιο που μου έχουν γράψει στο βίντεο με το σκυλί μου που το λένε Φιντέλ, το μαύρο, το κατάμαυρο, κάποιος μου έχει γράψει ένα σχόλιο σε ένα από τα βίντεο. Θέλω, αν μπορεί, ναι, και ξαναγύρισαμε σε ώρα, είχα πει στο που να παίζει. Τέλος πάντων, πήγαινε. Πήγαινε κοριτσάκι μου εδώ, θέλω να πω γάλα τώρα. Έλα, πήγαινε με τα αδελφάκια σου να πάτε να πιείτε γάλα. Πάω να συνεχίσω το βιντεάκι μου. Έλα κοριτσούλη μου, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, κοριτσάκι μου, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, κοριτσάκι μου. Έλα, Άρια. Σπιτάκι για ύπνος. Πεινάνε τα παιδιά σου, μωρή. Πεινάνε, να χόρτα. Το ξέρω που μας αγαπάς. Άρια. Εδώ. Εδώ. Σας παραγράψτε από κάτω τι λέω. Γεια σας. Το βίντεο έχει τοποθέτηση προϊόντος. Δεν φαίνεται κάτι, είναι εντάξει. Mac είναι, όλοι το ξέρουμε. Γιατί έχει χορηγία από Mac και το κανάλι είναι 5, είναι κάτι νόμι. Έχει χορηγία από Mac. Ό,τι να είναι. Γεια.